Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ ετοιμάζομαι για βολτίτσα, θα βγούμε για φαγητό, Σάββατο, σήμερα, Σάββατο απόγευμα. Και είπα να ανοίξω λίγο την κάμερα, να σας δείξω λίγο το βάψιμο, το μακιγιάζ. Ένα πάρα πολύ σχετικά ελαφρύ μακιγιάζ κάνω. Έχω βάλει κονσίλερ για τους μαύρους κύκλους και βάζω τώρα ένα make-up. Το make-up μου είναι αυτό, είναι από Oriflame, αλλά σχετικά οικονομικό, αλλά με έχει βολέψει, με έχει καταβολέψει, μου κάνει καλή δουλίτσα. Εσείς τι κάνετε, κορίτσια, για πέστε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια πώς είναι η μέρα σας, πώς ήταν η εβδομάδα σας βασικά. Δύσκολη εβδομάδα πέρασα, η αλήθεια είναι. Βλέπετε τι καλή δουλειά κάνει αυτό το make-up, γι' αυτό συνεχίζω και το παίρνω. Νομίζω, το παίρνω γύρω στα 8,5 ευρώ, 9,5. Αλλά κάνει πάρα πολύ καλή δουλίτσα. Ειδικότερα δεν μ' αρέσει η πούδρα, μ' αρέσει το πρόσωπο να γυαλίζει, αλλά θα βάλω λίγο, γιατί η αλήθεια είναι ότι πρέπει να βάλω, γιατί παραγυαλίζει νομίζω, αν και δεν μου αρέσει. Και γενικά δεν μου αρέσει το έντονο μακιγιάζ, ποτέ μα ποτέ δεν μου άρεσε. Το έντονο μακιγιάζ θα το κάνω μόνο σε έντονες περιπτώσεις. Δεν είμαι καμιά που να είναι κανένα αστέρι στο βάψιμο. Κάνω ό,τι μπορώ, μόνη μου. Μ' αρέσει υπερβολικά το ρούζ. Αυτό το ροζουλάκι χρώμα που δίνει στο πρόσωπο. Εσείς πώς είστε, τι κάνετε? Δεν έχω συνηθίσει καθόλου να βάφομαι στην κάμερα. Συνήθως χρειάζομαι καθρέφτη. Τώρα αν βγάλω κανένα μάτι, ο Θεός και η ψυχή του, μου αρέσει το μολύβι πάρα πολύ να τονίζει εδώ μες στα μάτια. Πάρα πολύ. Δεν βάζω ποτέ eyeliner πάνω, όχι γιατί δεν μου αρέσει, μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά δεν τα καταφέρνω. Πάντα θα το κάνω στραβό και χάλια. Να τονίσουμε λίγο και τα φρύδια. Νομίζω στην κάμερα δεν θα βγει και τόσο καλό, για κάποιο λόγο. Τέλος πάντων, θα ήθελα να σας εκφράσω πώς να το πω, πριν λίγο, να πω το κάνω, πριν λίγο έβλεπα ένα βιντεάκι στο Facebook, ήταν μια κοπέλα που έδειχνε αν μας περισσέψει ένα κοτόπουλο, πώς μπορούμε να μην το πετάξουμε την επόμενη μέρα, τη μεθεπόμενη μέρα, πώς θα μπορούσαμε να το μετατρέψουμε για να το φάμε. Και έδειχνε η κοπέλα μια ομελέτα που μπορείς να κάνεις με διάφορα τυριά μέσα, πιπεριές, μανιτάρια, και να κόψεις και να ξεψαχνίσεις βασικά το κοτόπουλο και να το κόψεις και να το ρίξεις μέσα στην ομελέτα. Και ήταν ομελέτα φούρνου. Σαν εικόνα φαινόταν πάρα πολύ ωραίο. Μου άρεσε σαν ιδέα, γιατί και εμείς δύο άτομα πολλές φορές μας περισσεύει φαγητό. Και για κάποια φάση μπαίνω μέσα να δω, είχε χιλιάδες σχόλια. Μπαίνω μέσα για να δω τα σχόλια και τα περισσότερα σχόλια έγραφαν πολύ άσχημες κουβέντες για την κοπέλα, αλλά και επειδή η κοπέλα είπε πως το κάνει για το γιο της. Αυτό το συγκεκριμένο φαγητό το φτιάχνει για το γιο της. Πραγματικά ντράπηκα
Ντράπηκα πάρα πολύ, σχολίασα κιόλας, δεν άντεξα, σχολίασα στην κοπέλα, θετικά εννοείται, αλλά ντράπηκα πάρα πολύ. Σίγουρα κάτω από τα βίντεο, όταν ανεβάζεις ένα βίντεο, όταν εκθέτεις τη ζωή σου στα social, εννοείται ότι θα έχεις και κάποια σχόλια, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση τα σχόλια ήταν πάρα πολύ ντροπιαστικά. Ντράπηκα μόνο που τα άκουγα, όχι να τα πω, πραγματικά. Και σκεφτήκα και λέω, θα έρθει άραγε η στιγμή και σε μένα που θα έχουν γράψει τέτοια σχόλια. Σίγουρα θα έρθει κάποια στιγμή. Πραγματικά όμως, γιατί πρέπει να είμαστε έτσι σαν άνθρωποι? Και εκεί την ώρα αυτό αναρωτήθηκα. Η κοπέλα δεν έκανε κάτι κακό, έβγαλε ένα 10 λεπτό βίντεο στο Facebook να μας δείξει κάτι που εμένα προσωπικά μου άρεσε τόσο πολύ και έχω σκοπό να το κάνω. Μου άρεσε σαν εικόνα, δεν ξέρω σαν γεύση, αλλά θα το κάνω μία φορά και θα δούμε. Ούτως ή άλλως, το κοτόπουλο ή το οτιδήποτε είναι αυτό, παρουσίασε και χοιρινό και μοσχάρι, το οτιδήποτε είναι αυτό, το πώς μπορείς να το μετατρέψεις. Και από κάτω γινότανε ένας πανικός από τα σχόλια και θετικά, αλλά τα αρνητικά νομίζω ήταν περισσότερα. Γιατί πρέπει να είμαστε έτσι, γιατί πρέπει ο κόσμος να βρίζει ο ένας τον άλλον. Όλοι ανεβάζουμε κάποιο βίντεο είτε γιατί μας αρέσει, είτε για χόμπι, είτε για κάποιο σκοπό, είτε οτιδήποτε. Δεν μπορώ να το καταλάβω, πραγματικά δεν μπορώ να το καταλάβω. Τέλος πάντων, απλώς επειδή έγινε ακριβώς πριν λίγο, το είδα και το είχα στο μυαλό μου και είπα να το μοιραστώ μαζί σας. Πάμε να βάλουμε και λίγο σκιά, λίγο ελάχιστο, κορίτσια, δεν το έχω καθόλου με την κάμερα, νομίζω ότι τα βλέπω όλα διπλά αυτή τη στιγμή στην κάμερα. Ένα απλό μακιγιάζ για ένα Σάββατο απόγευμα. Γενικά δεν μου αρέσουν τα έντονα χρώματα και περισσότερο, τώρα θα μου πείτε, υπάρχει γυναίκα να μην της αρέσει το κραγιόν? Εμένα. Θα βάλω ένα πολύ απαλό, ένα nude. Καλά, σίγουρα θα το διορθώσω και στον καθρέφτη. Ναι, δεν υπάρχει. Το βλέπω νομίζω πολύ διπλό στην κάμερα. Και θα βάλουμε και λίγο μάσκαρα, η οποία και αυτή είναι από Oriflame. Και αυτή συνήθως την παίρνω όταν είναι σε προσφορά, 5-6 ευρώ. Αλλά πολύ τιμία για τα λεφτά της. Κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Τώρα να μου πεις με 5 και με 6 ευρώ. Κάνει, έχω και... Πού είναι? Ήθελα να σας δείξω. Δεν ξέρω καν που είναι. Νάτι. Έχω και αυτή που είναι αυτή η μάρκα. Αυτή την είχα πάρει ακριβά. Είναι από το αεροδρόμιο, από τα φορολόγητα. Αλλά προτιμάω αυτήν. Τώρα, τι να σας πω. Εκείνη την έχω πάρει από το αεροδρόμιο, έχει περίπου στο χρόνο
και είναι σχεδόν άθικτη. Δηλαδή αν την έχω βάλει 2-3 φορές. Και χρησιμοποιώ αυτή που είναι φθηνή. Γιατί δεν τα καταφέρνω στην κάμερα. Για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Θα σας κλείσω λίγο να πάω στον καθρέφτη. Εντάξει, στον καθρέφτη όμως καμία σχέση. Τα κατάφερα, το έκανα. Στα φρύδια λίγο πιο έντονο. Λοιπόν, και από κραγιόν θα βάλω πολύ λίγο γύρω-γύρω. Και αυτό από τα φορολόγητα το είχα πάρει και είναι σχεδόν καινούριο. Δεν το έχω ξύσει ούτε μία φορά. Και θα βάλω, λέω να βάλω αυτό. Και αυτό από τα φορολόγητα είναι. Γενικά ένα διάστημα που δούλευα στο συνεργείο καθαρισμού, καθαρίζαμε στο αεροδρόμιο και ψώνιζα αρκετά από το αεροδρόμιο. Και νομίζω ότι για μένα, και ακόμα και αυτό το κραγιόν είναι πάρα πολύ έντονο. Τέτοια εντύπωση έχω. Και αυτό θα είναι το μακιγιάζ για σήμερα. Δεν θα κάνω κάτι άλλο. Ναι. Και λέω μήπως καταφέρω να μαζέψω το μαλλί κάπως επάνω. Το μισό μαλλί κάπως επάνω. Σάββατο σήμερα, εσείς πού θα πάτε, τι θα κάνετε? Να σας πω την αλήθεια, είμαι τόσο κουρασμένη από όλη την εβδομάδα. Ήταν πολύ δύσκολη εβδομάδα. Δεν ήθελα να βγω έξω. Αλλά άντε λέω στον άντρα μου, άντε πάμε λέω για λίγο. Βαρέθηκα για να μαγειρέψω, να σας πω κιόλας, είναι αλήθεια. Και λέω να τα αφήσω κάπως έτσι. Λοιπόν, έτσι γιατί το βλέπετε. Αυτό το χτένισμα, ο κότσος, ο χτένισμα, μου αρέσει πάρα πολύ και το κάνω συνήθως έτσι, το μαλλί όταν είναι για κάτι απλό. Πέφτει πάρα πολύ μαλλί ρε κορίτσια, πάρα πολύ μαλλί. Δηλαδή χτενίζομαι και βγάζω τούφες. Έχει το τελευταίο χρόνο, προφανώς είναι και από το άγχος, αλλά πάρα πολύ, αφού με βλέπω σε κανένα 2 χρόνια να μην έχω καθόλου μαλλί. Τέλος πάντων, και να σας δείξω και τι θα φορέσω και να κλείσω αυτό το βίντεο εδώ. Λέω να βάλω αυτό. Είναι ένα πλεκτό φορεματάκι. Αυτό και αυτό.
Είναι 3 ίδια σε διαφορετικά χρώματα, τα είχα πάρει από Trendyol. Έχει περίπου 1,5 μήνα, 2. Τα πήρα νομίζω γύρω στα 11 ευρώ το ένα. Είναι πλύνε βάλε, είναι πάρα πολύ ωραίο και κάνει πολύ ωραία εφαρμογή επάνω σου. Θα βάλω αυτό και αθλητικά θα βάλω και αυτά και είμαστε νομίζω ok. Δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Για ένα φαγητό θα πάμε κάπου. Και κάπου εδώ λέω να σας κλείσω, να σας αφήσω, να ντυθώ και να φύγω. Α, και τσάντα θα πάρω αυτήν μαζί μου. Αυτή είναι εδώ. Μου την κάνανε δώρο αυτή την τσάντα. Και θα σας ανοίξω πάλι Κυριακή, αύριο. Ναι, ίσως. Από εκεί δεν θα καταφέρω από το μαγαζί να σας ανοίξω, γιατί δεν θα είμαστε μόνοι μας, θα είμαστε με παρέα. Οπότε ίσως να καταφέρω να ανοίξω λίγο πάλι αύριο. Θα δούμε. Προς το παρόν, φιλάκια πολλά. Καλημέρα σας. Και μόλις πήγα να ενώσω τα κλιπάκια για να μπορέσω να τα ανεβάσω Δευτέρα, αύριο, ίσως την Τρίτη, κατάλαβα ότι ποτέ δεν είχα κλείσει αυτό το βίντεο. Και κάπου εδώ θα σας αφήσω, γιατί το βίντεο ήδη έχει βγει 16 λεπτά. Θα σας κλείσω. Να έρχεται μια υπέροχη εβδομάδα. Αύριο Δευτέρα ξεκινάει καινούργια εβδομάδα. Μια υπέροχη εβδομάδα. Να προσέχετε τον εαυτό σας. Φιλάκια πολλά.